Μάρτης, ήρθε! Μαρτάκια λοιπόν. Πρώτος Μάρτης ο οποίος δημιουργήθηκε ήταν επηρεασμένος από τη συλλογή Forms και αποφασίσαμε να βάλουμε αντί για λευκό και κόκκινο νήμα, μπορντό και γκρι. Εναλλακτικό Μάρτη. Δένεται γύρω-γύρω όλοι και προσαρμόζεται σε οποιοδήποτε καρπό. Μάρτης νούμερο 2 και είναι το χελιδονάκι μας, το οποίο βγαίνει σε ασίμι με λευκή επιμετάλλωση και έχει νήμα το κλασικό λευκό-κόκκινο νήμα του Μάρτη. Μην το αφήσετε όταν φύγει ο Μάρτης στις 30 φιλιές, παρακαλώ, είναι τέλειο το μέταλλό του και απλά θα αλλάξουμε νήμα να το φοράτε για όλο το υπόλοιπο έτος. Οτιδήποτε άλλο χρώμα θέλετε. Το ίδιο θα γίνει και με την πασχαλίτσα μας, την οποία την βγάλαμε σε ασίμι και με λευκή επιμετάλλωση και επίχρηση. Όλες αυτές οι βουλίτσες θα τις βρείτε εδώ.